Ξυπνάτε λίγο ζώα! Νότια! Τα Κώστα! Άντε ρε, δες πόσο ανέβηκαν! Ούτε πιέσει και μαλάκα, αφού δεν πάει κανένας παίκτης πάνω στην μπάλα. Αφήνω το Μαροκινό και όχι το Ισπανό. Τρεις, αυτό είναι δύο μαλάκα σου πάμε. Σήμερα να πάμε κι άλλα σίγουρα. Πάντα εγώ ρε. Τώρα βγαίνουν 5 του Παναθηναϊκού με 5 του Ολυμπιακού. Ο Βέρτε δεν πάει Ανοίγει τα κλειδιά. Έλα, πάμε καλύτερα ομάδα, άντε! Και είχαμε πάει και για τσίμπορα που λες μαλάκα και είχαμε γίνει σκουπίδια, δεν θα το φανταστείς. Είχαμε ισουρώσει τελείως, ήταν ο Μάκης μαλάκα. Τέλος πάντων, μπρο. Ήθελα να σου το πω τώρα που είμαστε οι δυο μας. Ωραία, σύλλο ρε σου. Δεν σε βλέπω καλά. Δεν με βλέπεις καλά γιατί το σκέφτομαι καιρό τώρα. Φιλέ, ούτε ο Άλεξ ψήνεται να ξαναμπλέξει τη φάση, ούτε ο Άρτσι, ούτε εγώ. Έτσι. Μαλάκα Κρίς, σε έχω πει. Ό,τι να γίνει, έχει γίνει. Έχουν ξεπληρώσει, είναι όλα καλά. Ηρέμησε. Οκ. Μην είσαι στην τζίδα. Επειδή τα έχουμε ξαναπεί και έχουμε ξαναμπλέξει για εσένα, αυτή τη φορά ό,τι κάνεις κάτω μόνος σου. Οκ. Άκου. Δεν έχω σκοπό ούτε να μπλέξω τον Άρτζη, ούτε τον Άλεξ, ούτε κανένα μαλάκης. Ναι, αλλά μας Τότε μπλέκεις. είχε γίνει μία φορά και τέλος. Τσίλα ρε, πάμε πιούμε τις μπύρες, θα δούμε το μάτσι. Οκ. Άιντε, πάμε. Έχω πολύ να το δώσω ένα. Στα ρε μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα, τελείωνε ρε μαλάκα. Χτύπα να μας αφήσει να έρθει. Άντε ρε μάγες. Τι πες όλα ρε. Παιδιά. Τώρα μην φίλε, μάγες, πάμε, άντε. Ποιες πήρες, μήπως σε λάθος οροφά. Δεν είναι πρώτος. Δεν μαλάκα, Άλεξ. Καταρχάς που ξέρεις το όνομά μου. Αλλά ξέπαιτα τις μπύρες, Ξέρει κανένα. Ποιες πήρες. Αλλά Κρίς, τι είναι βάλε. Εμένα βρήκες. Σε πήρε το τηλέφωνο ο φίλος σου. Τι είναι μόνο. Ναι. Άντε ρε μαλάκα, πού είσαι, σε περιμένουμε στο πάρκο. Εμένα βρήκατε ρε. Έλα. Εμένα βρήκατε. Άλεξ, έλα μέσα. Έλα, ξεκόλαψες. Ναι, φύγε. Άρτζη, Έλα. ξεκόλαψες σου μαλάκα. Κάμω τη μάνα σου κάμω. Πήρε μουνιά. καθώς έχουμε επεισόδια αυτή τη στιγμή. Ομολογία αποτυχίας, η επίσημη αναφορά της ελληνικής αστυνομίας, το χούλιγκαν στην Ελλάδα και τη δολοφονία του φιλάθλου. Μάκης, νομίζω ότι μπορούμε να τον ακούσουμε, Γιώργο. Είχαμε επεισόδια λοιπόν πριν από λίγη ώρα στα... Μπορείς να μας πεις τι σημαίνει?
sacando el zurdazo para Borré. Magasan. Pires. Es Emma. Palacios. Enzo Pérez. La tocó Val Martínez. Cara. Vuelve a levantar y a tirar a cualquier parte Cara. ¿Está nervioso Cara, Benedetto? Ya toda la sensación, un gesto de tranquilidad recién de Guillermo para Jara. Otro zapatazo que encuentra así a Benedetto, pero sin mirar. Benedetto. Así Pérez. La pelota para Villa. Acompaña Naitan. Viene Olaza. Este le da. Olaza. Ávila. Ahí está. Pecho. Ahí está.